Αναρωτηθήκατε ποτέ? Δημιουργικός, γεννιέσαι ή γίνεσαι? Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που είναι πλασμένοι να δημιουργούν και άλλοι όχι? Πώς τα άτομα αναπτύσσουν ικανότητες για δημιουργική σκέψη? Ποια χαρακτηριστικά πρέπει να αναζητά κάποιος άνθρωπος για να είναι δημιουργικός? Ποιους ανθρώπους χρειαζόμαστε δίπλα μας για να απελευθερωθεί η δημιουργικότητά μας? Συμβάλλει η δημιουργικότητα στην προσωπική και κοινωνική μας ανάπτυξη? Πότε αξιολογείται μία ιδέα ως πετυχημένη ή ως αποτυχημένη? Πότε είναι η κατάλληλη στιγμή για να προσπαθήσεις να υλοποιήσεις μία ιδέα? Υπάρχει συνταγή για δημιουργική σκέψη? Υπάρχει προδιαγεγραμμένος τρόπος δράσης για να χαρακτηριστεί κάποιος δημιουργικός? Είναι η σιγουριά, η αυτοπεποίθηση, το ένστικτο και η αγάπη σε αυτό που κάνουμε αρκετά εφόδια για συνεχή επιτυχία? Πώς αντλούμε πρωτοποριακές ιδέες μέσα από την καθημερινότητα και τα προβλήματά μας? Για ποιους είναι η δημιουργικότητα? Τελικά είναι για όλους? Αναρωτηθήκατε ποτέ?